Asteria Lunch and Mediterranean Grill. Ένα νέο εστιατόριο και κέντρο διασκέδασης στο Γρήγορη. 23 Δεκεμβρίου, Σάββατο βράδυ, Χριστουγεννιάτικη βραδιά, με ένα πλουσιότατο διασκεδαστικό πρόγραμμα. Στο μπουζούκι από τον δεξιοτέχνη Σίμω Νικολόπουλο. Αρμόνιο από τον μαέστρο Ευάγγελος. Στο τραγούδι Ηλίας Πούλος, Κατερίνα Παπαδοπούλου και η Χριστίνα Ζάκη. Θα σας διασκεδάσουν έως τις 2 το πρωί. Χορός, τραγούδι και πολύ γλέντζι. Ανοιχτό καθημερινά 4 το απόγευμα και κλειστό τη Δευτέρα. Σερβίρει ελληνική και μεσογειακή κουζίνα με αρχιμάγερα από την Ελλάδα τον Κώστα. Asteria Lunch and Mediterranean Grill. Αυτό που έλειπε από το Γρήγορη. 29-168 US Highway 90 North Γρήγορη. Για πληροφορίες τηλεφωνήστε στο 727-239-7026. Αστέρια, η νέα γωνιά του Έλληνα. Διαθέτει την αίθουσα για γάμους, βαφτίσια και χώρος παιδίτσας.